Δεν χρησιμοποίησε ποτέ βία, ούτε βίασε τη 17χρονη, σημείωσε ο δικηγόρος του 33χρονου ποδοσφαιριστή Μπόρις Κλέιμαν, Παναγιώτης Παπαδόπουλος. Σημειώνεται πως ο Κλέιμαν κατηγορείται για το βιασμό μιας ανήλικης στη Μεγάλη Τρίτη, σε γνωστό μπαρ στο Κολονάκι. Ο δικηγόρος του Μπόρις Κλέιμαν σημειώνει πως ο πελάτης του δεν αποδέχεται τις κατηγορίες του βιασμού. Σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιο σχόλιο. Αύριο θα απολογηθεί ο εντολέας μου ενώπιον του ανακριτή στις 10.30. Δηλώνει αθώος, δηλώνει ότι ουδέποτε διέπραξε αυτά που κατηγορείται, ούτε χρησιμοποίησε βία ποτέ, ούτε βίασε κάποια. Επομένως, ό,τι έχει να πει θα το πει αύριο ενώπιον του ανακριτή. Ευχαριστώ πολύ. Σε βάρος πάντως του 33χρονου έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για βιασμό, προσβολή γενετήσιας αξιοπρέπειας σε βάρος ανηλίκου και προμήθεια και κατοχή ναρκωτικών ουσιών προς ίδια χρήση. Ο ποδοσφαιριστής αναμένεται να οδηγηθεί αύριο Μεγάλη Πέμπτη ενώπιον του ανακριτή, προκειμένου να απολογηθεί για τις κατηγορίες που αντιμετωπίζει. Η ανήλικη κοπέλα πάντως υποστήριξε στην κατάθεσή της ότι ο Κλέιμαν την πλησίασε και τη βίασε τα ξημερώματα της Μεγάλης Τρίτης σε μπαρ στο Κολονάκι. Ο 33χρονος, που είναι πατέρας τριών ανήλικων παιδιών, θα υποστηρίξει την απολογία του πως δεν βίασε τη 17χρονη, αλλά αντίθετα αυτή ήταν που τον προσέγγισε ερωτικά.